Η Ιωάννα Μαρίτη γεννήθηκε το 1992 και μεγάλωσε στην Κερατέα. Σπούδασε κοινωνική λειτουργικό στην Αθήνα και είχε εργαστεί σε σχολεία στην Ελλάδα, την Πορτογαλία, την Πολωνία και την Ολλανδία. Έχει ειδικές ανάγκες, κάτι που την έκανε να λατρέψει την ιδιομορφιά της ζωής και να κερδίσει σχέση ζωής με τους ανθρώπους που γνώρισε τους ανθρώπους μικρούς και μεγάλους που της έμαθαν ότι η ευτυχία και η ομορφιά βρίσκονται στα απλά πράγματα και τις μερικές στιγμές το λιβάδι με τις πικραλίδες. Είναι ένα παραμύθι για όλους εκείνους που θέλουν να πιστέψουν στον εαυτό τους. Αυτή μου έκανε μάθημα παλιά όταν ήμουν πρώτη δημοτικού.